Εμείς οι άντρες συχνά γεννιόμαστε με μια μεγάλη θεωρητική μύτη. Και έτσι πρέπει να είναι, γιατί στις γωνίες και στα χαρακτηριστικά ενός αντρικού προσώπου ταιριάζει μια αντρική μεγάλη μύτη. Τώρα, όταν υπάρχουν προβλήματα σχήματος, πέρα από το μέγεθος που μπορεί να ταιριάζει με το πρόσωπό μας, η επέμβαση είτε για να διορθώσουμε ενδεχομένως τον ύβο ή το τελείωμα, ας πούμε, της μύτης, όπως στην προκειμένη περίπτωση, η οποία είναι, αν μπορείς να είσαι από εδώ, σε παρακαλώ, η οποία είναι αρκετά φαρδιά για τη βάση της, με τέτοιο τρόπο όμως ώστε να μην αλλάξουν τα χαρακτηριστικά του ασθενούς, του ανθρώπου, γιατί δεν μπορούν να έχουν όλοι οι άνθρωποι την ίδια μύτη, πρέπει να έχουν τη μύτη η οποία θα συνδέει τα χαρακτηριστικά του προσώπου με τέτοιο τρόπο ώστε να τα αναδεικνύει χωρίς να φαίνεται. Εκεί είναι το μυστικό σε μια επιτυχημένη επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Ακόμα και αν διατηρηθεί ένα ελάττωμα της μύτης, μπορεί να είναι το χαρακτηριστικό, το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του προσώπου που να το κάνει γοητευτικό. Θυμηθείτε το αυτό. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι είχαν μια ελαττωματική, όχι όμορφη μύτη, αλλά που έγιναν διάσημοι εξαιτίας αυτής. Άρα λοιπόν ο στόχος δεν είναι να έχουν όλοι γαλλικές μύτες, ούτε μυτούλες χαριτωμένες. Ειδικά σε ένα αντρικό πρόσωπο, οι μυτούλες οι χαριτωμένες δεν ταιριάζουν με τίποτα, ειδικά στα ελληνικά πρόσωπα. Αν θυμηθείτε, στην κλασική Ελλάδα η μύτη ξεκινούσε από το μεσόφρονο και κατέβαινε ευθεία, ευθυτενής και θεωρητική μέχρι την κορυφή της. Αυτός είναι ο στόχος που πρέπει να έχει ένας πλαστικός και αυτό θα πρέπει να έχει στο μυαλό του και ένας άντρας ο οποίος θέλει να φτιάξει τη μύτη του. Να διατηρήσει τα χαρακτηριστικά, τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που έχει η μύτη του, βελτιώνοντάς την στο καλύτερό της. Κρατώντας ενδεχομένως κάποιες φορές και ένα μικρό ελάττωμα. Σας ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθείτε. Μείνετε συντονισμένοι να δείτε το αποτέλεσμα. Ολοκληρώθηκε η επέμβαση, σχολίωση ειρηνικού διαφράγματος, κόφιας και διόρθωση της κορυφής της μύτης. Όπως μπορείτε να δείτε, με την πίεση υποχωρεί το δέρμα, γιατί έχουν αφαιρεθεί οι χόνδροι οι οποίοι κρατούσαν σαν πανέλα, ας το πούμε έτσι, την κορυφή της μύτης φαρδιά όπως ήταν πριν. Μπορείτε να δείτε ότι έχει ισιώσει το διάφραγμα χωρίς να το κάνω κάθαρμα, δεν υπάρχουν μελανιές, και έχουν μπει και γάζες οι οποίες είναι αυτού του μεγέθους, έχει μπει το διπλάσιο από αυτό εδώ μέσα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αρχικοποιήσω ότι έχει ξυλωθεί. Ουσιαστικά έχει ξυλωθεί όλη η μύτη εσωτερικά, από τομές που βρίσκονται εσωτερικά εδώ, έχει κοπεί όλη αυτή η περιοχή από μέσα, έχει ξυλωθεί όλη αυτή η περιοχή, έχουν γίνει οι χειρισμοί που πρέπει να γίνουν, με τέτοιο τρόπο ώστε να τηρηθεί ο κανόνας less is more. Όσο λιγότερα κάνουμε, τόσο λιγότερο η στήθη μόνη μαζί μας και τόσο πιο γρήγορη η ανάρρωση έχουμε και τόσο πιο καλό αποτέλεσμα έχουμε. Δηλαδή, μια ολόησια μύτη, άρα ενωπή, απόλυτα αρμονική με τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά, παρόλα τα ταμπών που υπάρχουν μέσα όπως είπαμε, για αναρχικοποίηση. Είναι συντονισμένοι μαζί μας.